Τι κάνεις χείρε, δώσε 2-3 να τσιμπήσω. Δεν σου κάνω το αγκόλ που τρώσαι. Έλα ρε, δώσε ρε. Άρα, άντε, πάει. Τι ρε. 2 είπες. 5, 6, 7, 8. 2,40 τα πατατάκια, 2,8 όλα καλά, 30 λεπτά. Και σε 1 ευρώ. Καρτούλα μετρητά. Πιάσει καμιά μπύρα ρε. Και wifi γιατί δεν μπαίνω ρε, το άλλαξες. Γιατί δεν έχω. Τι εννοείς. Δεν έχω ρε φίλο, όλες οι εταιρείες μας κλέβουν. Ότι όμως έξυπνος. Τώρα δεν χρησιμοποιείς δεδομένα. Όχι, κλέβω το γείτονα. Το νεράκι σου. Αφού μπύρα είπαμε. Είχα τη λίγες εδώ πέρα, ρε φίλε, μην τις χαλάζω τώρα. Καταλαβαίνεις. Πάμε. Ρε φίλοι, τι ζέστη έχει, καύσωνας εντελώς. Κάμισε, τα στάζουμε. Να ανοίξουμε λίγο κλιματιστικό ρε. Σαν να ήθελα μια ξαφνική ψυχρούλα, τι λες. Να παραγγείλουμε κανένα καφέ. Για χάρη που το λίγο στο δικό μου. Ναι, παραγγείλουμε, έλα. Πάντως μόνο εμείς δεν πήγαμε διακοπές. Λες να κάνουμε τον buzzer beater τώρα τον Αύγουστο. Είμαστε ρε σπανούλες, θα κάνουμε buzzer beater και να σου πω κάτι. Εγώ δεν θέλω να πληρώσω ένα νεφρό για κάτι σκάφη και μια ξαπλώστρα, εντάξει. Καλά, εσύ δεν παίρνεις 30.000 από τον επιχεπέ για δίθεν χωράφια. Εγώ. Ναι. Κλείς την κάμερα, ρε. Όχι, καφέδες. Καλά που πας, δεν θα ανοίξεις. Με έπιασε ένα τρομερό κόψιμο. Καλά, δώσ' πρώτα τα χρήματα. Πλήρωσε τα εσύ και θα τα βρούμε μέσω Άιρης. Αυτό τα ακούω κάθε φορά όμως δεν παίρνω τίποτα. Ρε βλάκα, σε προστατεύω για φοροδιαφυγές. Θα τα στείλω όλα μαζί, μην αγχώνεσαι. Γιατί μιλάς πιστηριστά. Δεν ξέρω. Το άκουσες, δεν μπορώ. Τα καλά.